Σχολείο Μάριος. Σήμερα κάνω μια δοκιμή. Πριν φτιάξω τον πύργο σε μεγαλύτερο, σήμερα κάνω τη συσκευή. Το νούμερο 6556, τη συσκευή μετάδοσης αυτή εδώ ηλεκτρικής ενέργειας με 4 συντρόμενα κυκλώματα. Ο Τέσλα λοιπόν τι χρησιμοποιεί? Χρησιμοποιεί μια γεννήτρια, στο οποίο αποτεύουν το οποίο το εκδίδει δεξιόστροφα σε δύο σπήρες και από εκεί κάνει λοιπόν μαγνητική ζεύξη με δεύτερο ποινίο ψηλότερα σε περισσότερες σπήρες για να πολλαπλασιάσει την τάση, από ό,τι καταλαβαίνω, για να μειώσει το ρεύμα, ώστε η ενέργεια να γίνει μεταφερθεί ασύρματα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν τα καλώδια περισσότερη αντίσταση, ο αέρας δεν παρουσιάζει το καλώδιο και έτσι έχουμε και απώλεια θερμότητας και απώλεια ενέργειας. Πολύ έξυπνο. Θα μπορούσε λοιπόν να είχαμε μια γεννήτρια κατευθείαν να δώσουμε ενέργεια λοιπόν σε υψηλή συχνότητα ασύρματα και από εκεί με το δέκτη, το οποίο είναι σε αριστερόστροφη φορά, το βλέπουμε, το τυλίγμα το έχω γράψει και αριστερόστροφα, κατευθείαν διψηλά μπαίνει στο δεύτερο ποινίο του συντονισμού, το οποίο συντονίζεται με αυτόν τον τρόπο, και από εκεί λοιπόν με τη δεύτερη τις δύο σπήρες του υποβάζει το ρεύμα, συγγνώμη την τάση, υποβάζει τάση δηλαδή για να αυξήσει το ρεύμα μέσω μαγνητικής συζεύξης, κατευθείαν λέει λαπτήρες. Κάνει και λοιπόν όλη τη δοκιμή λοιπόν του Τέσλα. Φτιάχνω λοιπόν σε μια θήκη ποινίο σπυροειδή δεξιόστροφα όπως το έχει ο Τέσλα και χρησιμοποιώ λοιπόν και δύο σπήρες ποινιόσημα όπως είναι ακριβώς δεξιόστροφα, και αυτός είναι ο δέκτης, το οποίο είναι αριστερόστροφα. Εδώ που βάζω, συνδέω λοιπόν στο πρωτεύον κατευθείαν, βάζω και ένα πυκνοτή πολυστηρικό τανταλίου κατευθείαν με τη γεννήτρια και δίπλα έχω τον παλμογράφο. Το ενεργοποιώ λοιπόν από ό,τι βλέπουμε και αυτόματα, αν δούμε τη γεννήτριά μας, το έχω δοκιμάσει σε όλες τις συχνότητες και από ό,τι κατάλαβα η μαγνητική σύμβαση του παλμογράφου που βλέπω γίνεται μόνο στα 2000 kHz, δηλαδή είναι κιλομέγα είναι στα 2 MHz, μέχρι τόσο παραδόση η γεννήτρια, στα 2 GHz. Και από ό,τι βλέπω λοιπόν στον παλμογράφο που είναι συνδεμένο μέσω prop κατευθείαν με τον παλμογράφο, και βλέπουμε λοιπόν την κυματομορφή που είναι στις τάξεις στα 20 mV στο πρώτο κανάλι, και αν το παρατηρήσουμε, όσο απομακρύνω το δέκτη τόσο μειώνεται και ο δέκτης την ασύρματη ενέργεια. Όσο το πλησιάζω φαίνεται μεγαλώνει, όσο μεγάλο πλησιάζω, όσο μικραίνει μειώνεται. Σωστή λειτουργία του Τέσλα, αλλά αυτό για να το καταφέρω σε μεγαλύτερη κλίμακα χρειάζομαι εδώ να συλλέξω κατευθείαν μια γεννήτρια υψηλής συχνότητας για να γίνει αυτό. Άλλες δεν το εξηγούν, που μια γίνεται υψηλής συχνότητας κατευθείαν παράδοση ενέργεια σύρματα, τη γεννήτρια, κατευθείαν να δώσω σε λαπτήρες φθορείου, λάμπες τόξου, κατευθείαν να φτιάξουμε γύρω δέκτες στην πεδιάδα και να τροφοδοτούμε σύρματα ηλεκτρική ενέργεια με συντόμενα κυκλώματα. Έτοιμο λοιπόν, λειτουργεί. Μπράβο του Τέσλα. Σωστό αυτό το κύκλωμα συστήματος μεταφοράς ηλεκτρικής ενέργειας. Έτοιμο λοιπόν, σε λειτουργία. Μάριο, Σχολείο Οδηγών. Νίκολας Τέσλα. Μπράβο.